διορθώνται. Ο Γκάλης με την μπάλα. 29 δευτερόλεπτα. Πάντα Γκάλης. 24 δευτερόλεπτα. 20 δευτερόλεπτα τώρα. Ανδρίτσος. 10 δευτερόλεπτα για να γίνει η ελληνική επίθεση. 7, 6, Ιωάννου, 5. Ελευθερώνεται το σουτ. Rebound ο Καμπούρης και φάουλ ο Κομπόροφ. Φάουλ ο Κομπόροφ. 4 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Ακόμα 4 δευτερόλεπτα. Ο Αργύρης Καμπούρης κρατάει την πρόκριση στα χέρια του. Με 2 βολές. Με 2 βολές που μπορούν να στείλουν την ελληνική ομάδα, την εθνική μας ομάδα στον ουρανό. Ξανά τη φάση. Το rebound του Καμπούρη και το καθαρό φάουλ του Κομπόροφ. Για να μην λένε, για να μην τυχόν πούν οι Σοβιετικοί ότι μπορεί και να μην ήταν φάουλ. Τίποτα δεν μας σταματά. Πραγματικά είμαστε τόσο κοντά. Η πρόκριση στα χέρια αυτού του τίμιου γίγαντα. Αργύρης Καμπούρης. 101-102. Και μόνο 4 δευτερόλεπτα. Προσοχή μόνο, μην επωφεληθούν οι Σοβιετικοί από αυτά τα 4 δευτερόλεπτα. 101-103. Θέλει προσοχή ο Βάλτερς για τον Γιωβάησα στο 3 πόντων και η μπάλα έξω.
χώρα όπως η Ιταλία, όπως η Ισπανία και όπως η Σοβιετική Ένωση των 250 εκατομμυρίων κατοίκων. Σκηνές πάλι από την Ομόνοια και τώρα από το Palais des Sports. Εδώ όμως θα πρέπει να σας αφήσω μόνο με την εικόνα. Η ΕΡΤ1 στη συνέχεια θα προσπαθήσει, όπως και τις προηγούμενες ημέρες, να προσπαθήσει να σας παρουσιάσει όλες τις λεπτομέρειες, όλους τους πανηγυρισμούς που θα επακολουθήσουν. Κυρίες, δεσποινίδες και κύριοι, γεια σας.